Καλώς ήρθατε στο Μιλάνο, μία από τις ομορφότερες πόλεις της Ιταλίας και πατρίδα της πίτσας, της Φεράρι και της υψηλής μόδας. Παρακολουθήστε συναυλίες κλασικής μουσικής και όπερας, καθώς και παραστάσεις μπαλέτου στη Σκάλα του Μιλάνου, ένα από τα διασημότερα οπερετικά θέατρα στον κόσμο. Επίσης, φροντίστε να πάρετε αρκετά χρήματα μαζί σας για μια σύντομη επίσκεψη στους διασημότερους οίκους μόδας στο Μιλάνο. Και όσο για τους λάτρες του ποδοσφαίρου, μπορείτε να επισκεφτείτε το στάδιο Giuseppe Meazza, έδρα των ποδοσφαιρικών ομάδων Μίλαν και Ίντερ. Και φυσικά να δοκιμάσετε τις τοπικές σπεσιαλιτές, είτε αυτές είναι αλμυρές είτε γλυκές. Γι' αυτό πακετάρετε τις βαλίτσες σας και φύγαμε για Ιταλία! Created using Powtoon.